σας διαβάσω το πρόγραμμα, τι θα ακολουθήσει για να γνωρίζετε. Καταρχάς, να σας καλωσορίσουμε το Διοικητικό Συμβούλιο του Φίλου των ΓΑΚ. Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας. Η εκπαίδευση σας θετική ανταπόκριση κάθε φορά που πραγματοποιούμε κάποια εκδήλωση αποτελεί για εμάς τονωτική ένδειξη για να συνεχίσουμε τις προσπάθειές μας. Στη συνέχεια θα απευθύνει χαιρετισμό ο Αντιδήμαρχος Πολιτισμού κ. Καράβαλος ως συνδιοργανωτής της εκδήλωσης. Θα συνεχίσουμε με την ομιλία της κυρίας Ευτυχίας Γιάτα, ιστορικού, πρώην Διευθύντριας Ερευνών στο Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών, με θέμα το ναύπλιο και η ενδοφόρα του στο Βενετσιάνικο κτηματολόγιο του 1704. Η διάρκεια της ομιλίας θα είναι περίπου 24. Θα ακολουθήσει ένα σύντομο ιστορικό της δημιουργίας του ντοκιμαντέρ της Βενετίας στα Νάπλη από τον τέος πρόεδρο του ελληνικού προσώπου του Δήμου Ναυτιλιαίων Ιωάννης Καποδίστριας κ. Κωνσταντίνο Χελιώτη. Στη συνέχεια, ο σκηνοθέτης του ντοκιμαντέρ, κ. Βασίλης Κατσιγιάννης, θα αναφερθεί στο καλλιτεχνικό μέρος του ντοκιμαντέρ. Η εκδήλωση θα κλείσει με την προβολή του ντοκιμαντέρ που είναι διάρκειας 50 λεπτών. Η έρευνα και το σενάριο είναι της κυρίας Ευτυχίας Γιάτα. Η σκηνοθεσία και η αφήγηση του κυρίου Βαγγέλη Κατσιγιάννη. Να πούμε λίγα λόγια για την κυρία Γιάτα. Η κυρία Γιάτα είναι ιστορικός, πρώην Διευθύντρια Ερευνών στο Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών. Το επιστημονικό της έργο αναφέρεται σε θέματα κοινωνικής και οικονομικής ιστορίας του βενετοκρατούμενου και τουρκοκρατούμενου ελλαδικού χώρου κατά το 19ο και 18ο και 19ο αιώνα. Το βιβλίο της με τίτλο «Εκ του υστερήματος Αρμάτωσα, η φρεγάτα τιμονέων στην Επανάσταση του 1821», απέσπασε το 2020 ένα από τα βραβεία της Ακαδημίας Αθηνών. Στην περίοδο 1979-1981 συμμετείχε στην ομάδα ταξινόμησης του Δημοτικού Αρχείου Ναυπλίου, που αποτέλεσε τη μαλλιά για την δημιουργία του Ιστορικού Αρχείου Ναυπλίου, που αναβαθμίστηκε σε Γενικά Αρχεία του Κράτους νομού Αργολίδας. Την διεύθυνση του όλου εγχειρήματος είχε ο ιστορικός ο κ. Πεντάπλος Λαβενίδης. Τέλος, σε όλη την επιστημονική της διαδρομή έχει ταξινομήσει η ίδια ή οργανώσει και διευθύνει τις ταξινομικές εργασίες σε πλέον των 10 αρχείων, δημόσιων και ιδιωτικών. Καλησπέρα σε όλους. Αρχικά, ο τόπος της εκδήλωσης αυτής είχε κανονιστεί με τον κύριο Πρόεδρο να είναι το Τριανόν. Τον αλλάξαμε για κάποιους λόγους τον χώρο και ήρθαμε εδώ στο Βουλευτικό και νομίζω ότι κάναμε άριστα, διότι μιλάμε για έναν εμβληματικό χώρο, ο οποίος δείχνει την ιστορική συνέχεια της πόλης. Στα τελευταία χρόνια έχουν έρθει και οι τρεις ελληνικοί πρωθυπουργοί. Απ' έξω είχαμε την κοινωνία του Ναυπλίου να έχει τις δικές της διαμαρτυρίες για τις ασκούμενες πολιτικές. Πιο παλιά ήταν το Οδείο, πιο παλιά ήταν Οθωμανικό Τέμενος, το οποίο μετασκευάστηκε από τον Βαλιάνο, τον αρχιτέκτονα, στην εποχή της Επαναστάσεως και έγινε το πρώτο κοινοβούλιο. Το πρώτο κοινοβούλιο της Ελλάδας, που είναι και το πρώτο κοινοβούλιο των Βαλκανίων. Πιο παλιά ήταν Οθωμανικό Τέμενος, το οποίο χτίστηκε, ο θρύλος λέει, λόγω του ότι κάποιοι Βενετοί είχαν έρθει εδώ και έγινε αυτή η ιστορία του θρύλου. Αυτή η ιστορική συνέχεια είναι σπουδαία για την πόλη μας. Και αυτή την συνέχεια σήμερα την ζούμε σε αυτήν εδώ την εκδήλωση, όπου υπάρχουν οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν εργαστεί παλαιότερα για τον Ναύπλιο, για την ιστορία του Ναυπλίου και είναι σήμερα παρόντες. Η κυρία Γιάτα, ο κύριος Σκλαβενίδης, ο κύριος Χελιώτης, ο κύριος Αντωνιάδος, ο κύριος Γιώργος. Βλέπω πολύ σπουδαίες προσωπικότητες αυτή τη στιγμή.
Νιώθω εξαιρετικά ταπεινός που απευθύνω έναν χαιρετισμό σε τόσους σπουδαίους ανθρώπους. Νομίζω σπάνια συγκεντρώνονται τόσοι σπουδαίοι άνθρωποι σε έναν χώρο για να παρακολουθήσουν μια εκδήλωση. Κύριε Πρόεδρε και στα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου των Φίλων των Γενικών Αρχείων των ΚΑΚ, συγχαρητήρια, πολλά συγχαρητήρια για την εκδήλωσή σας και αναμένουμε και τα υπόλοιπα τα οποία θα γίνουν στην πόλη από το σωματείο σας. Ευχαριστούμε τον κύριο Καράβα. Καλώς ήρθατε. Κύριε Αλιάτα. Καλησπέρα. Ευχαριστώ το Διοικητικό Συμβούλιο των Φίλων ΚΑΚ Αρμολίδας και ιδιαίτερα τον Πρόεδρο, κύριο Δημήτρη Γεωργόπουλο, ο οποίος είχε την ιδέα να συνδυαστεί η δική μου ομιλία με την προβολή του ντοκιμαντέρ. Ο Δήμος Ναυτιλιαίων με προθυμία ανταποκρίθηκε στην πρόταση των φίλων και συνέδραμε στην οργάνωση της απόψινής βραδιάς. Όμως, η δική σας παρουσία δίνει νόημα στην εκδήλωση και μας τιμά. Στα Νάπλη αγκυροβόλησα το χτες όταν το σήμερα είχε φθαρεί από τον χρόνο. Με αυτούς τους τύπους του Νίκου Μπρασά θα ξεκινήσω την περιγράφησή μου στο ιστορικό παρελθόν του ναυπλίου, πλην όμως ένα συγκεκριμένο και στοχευμένο προορισμό. Δεν θα τα σκουράσω λοιπόν με την αφήγηση της ιστορικής πορείας του ναυπλίου κάτω από τη Βενετική κυριαρχία. Αυτό θα έχετε την ευκαιρία να το παρακολουθήσετε στη συνέχεια με τρόπο πολύ πιο εύληπτο, ελαφρύ και ευχάριστο μέσα από το ντοκιμαντέρ που θα ακολουθήσει. Επιγραμματικά θυμίζω μόνο ότι η δεύτερη Βενετοκρατία στην Πελοπόννησο ήταν βραχύλια, σχεδόν 30 χρόνια, άρχισε το 1686 και τελείωσε το 1715. Οι Βενετοί για λόγους διοικητικούς διέρεσαν το Βοριά σε 24 τεριτόρια, κάτι σαν τις σημερινές επαρχίες δηλαδή, και όρισαν πρωτεύουσα του βασιλείου του στον Ναύπλιο. Ο τελευταίος Βενετοτουρκικός πόλεμος, γνωστός ως ο πόλεμος του Μοριά, είχε αφήσει τον τόπο με πολλές φυλιές. Γη έρημη και ρημαγμένη, πόλεις και χωριά σχεδόν άδεια με κατοίκους, κτίρια κατεστραμμένα. Οι Βενετοί θα επιδοθούν άμεσα στην αναζωογόνηση του τόπου, μεταφέροντας έπικους από τις γύρω του τουρκοκρατούμενες περιοχές Αθήνα, Θήβα, Εύβοια, νησιά Αιγαίου και άλλες. Τον ξένο αυτοπληθυσμό διασκοπίζουν και καθιστούν σε διάφορα μέρη του Μοριά, τους παραχωρούν τις άδειες κατοικίες για στέγαση και τους μοιράζουν την εγκαταλειμμένη γη, πρώην τουρκικές ιδιοκτησίες, για καλλιέργεια. Οι νέοι κυρίαρχοι, για να κυβερνήσουν τον τόπο, θα πρέπει να τον χωρίσουν. Για τον σκοπό αυτό, θα οργανώσουν άμεσα συνεργεία από εξειδικευμένους μηχανικούς, τοπογράφους και σχεδιαστές και με τη συνεργασία πάντα των ντόπιων κατοίκων, θα ξεκινήσουν κατά περιοχές την αποτύπωση του χώρου και την καταγραφή έγκυων αγαθών και ανθρώπων. Έτσι προέκυψε το κατάστικο Particolare di Napoli di Romania, δηλαδή το αναλυτικό κτηματολόγιο του ναυπλίου, που άρχισε να συντάσσεται επί γενικού προβλεπτή Αντώνιο Νάνη και ολοκληρώθηκε το 1704. Να σημειώσουμε ότι εκτός από το κτηματολόγιο του ναυπλίου, ολοκληρώθηκε από τους Βενετούς και το αντίστοιχο κτηματολόγιο για την περιοχή της Βοστίτσας, του Αιγείου. Εκδόθηκε το 1993 από τον Κωνσταντίνο Τόκο και Γιώργο Παπαπόπουλο σε μια εντυπωσιακή πράγματι έκδοση, ενώ η προσπάθεια για κτηματογράφηση του τεριτορίου της Τριπολιτσάς έμεινε ημιτελής. Το κατάστοιχο Particolare του ναυπλίου είναι ένας οκώδης κώδικας διαστάσεων 43x30x εκατοστών, αποτελούμενος από 160 φύλλα και 30 αναδιπλούμενα τοπογραφικά σχέδια. Το πολύτιμο αυτό χειρόγραφο από το 1985 απόκειται στο αρχείο του Κέντρου Μεσαιολογικού και Νέου Ελληνισμού της Ακαδημίας Αθηνών. 11 διαφορετικοί τοπογράφοι Βενετοί συνέλαβαν στην ολοκλήρωση αυτού του έργου. Η περιοχή κάθε χωριού σχεδιάστηκε σε ξεχωριστό διζένιο, τοπογραφικό σχέδιο, που προηγείται και ακολουθεί η κατανομή της γης σε μερίδες, στο όνομα του αρχηγού της οικογένειας, σε μονές, σε ομάδες επίλυδων ακαθόριστου αριθμού ατόμων και σε μεμονωμένα άτομα. Σύμφωνα με το βενετικό κατάστοιχο, στη γεωγραφική περιφέρεια και τη διοικητική δικαιοδοσία του ναυπλίου υπάρχονταν 29 χωριά, δήλοι χαρακτηρίζονται. Το ναύπλιο
είναι η μόνη οικιστική μονάδα που χαρακτηρίζεται τσιτά, πόλη, και της οποίας αποτυπώνεται στο κατάστημα και το πολεμικό σχέδιο με τα ονόματα των κατοίκων. Εδώ θα διακόψω για να σας δείξω μερικές ενδεικτικές διαφάνειες του καταστήπου αυτού, ώστε να μπορούμε στη συνέχεια έχετε εσείς κυρίως μια ιδέα του τι είναι αυτό το περίφημο κατάστημα, πώς είναι δομημένο. Αυτό είναι λοιπόν το κατάστημα. Η πρώτη του σελίδα, βλέπετε και σε τι κακή κατάσταση είναι, όπου εδώ γίνεται η γενική περιγραφή και πώς οι χρωματισμοί τους οποίους έχει μέσα διαφοροποιούν και δείχνουν που είναι τα λιμάνια, τα βουνά, οι θάλασσες, τα ποτάμια κτλ. Τώρα, αυτό το σχέδιο επάνω είναι η επαρχία του ναυτιλιού. Γενικά από κάτω ακολουθεί μια περιγραφή των ορίων και στη συνέχεια αρχίζει ένας κατάλογος ονομάτων όλης της επαρχίας, όλου του τεριτορίου. Τα ονόματα αυτά δεν είναι με αλφαβητική σειρά, είναι οι ιδιοκτήτες, οι κάτοχοι μάλλον να το πούμε έτσι, των αγαθών της περιοχής του ναυτιλίου. Ο αριθμός που είναι μπροστά τον καθένα παραπέμπει, θα δούμε τώρα, εδώ, στους αριθμούς που δυστυχώς πολύ λίγο φαίνονται, στα τετραγωνάκια αυτά, τα οποία είναι τα σπίτια, αυτό είναι το πολεοδομικό σχέδιο της περιοχής του ναυτιλίου, και κάθε ένα από τους αριθμούς αυτούς είναι να παραπέμπει σε ένα ιδιοκτήτη. Το όνομά του αναφέρεται πριν. Εδώ, δεύτερο κομμάτι της περιοχής, και εδώ, εδώ αρχίζει η καταγραφή με αλφαβητική σειρά, αλλά στο όνομα, το μικρό, το βαπτιστικό, του ιδιοκτήτη, των έγκαιρων αγαθών, δηλαδή χωραφιών και απελιών. Βλέπετε, κοίτα, δεν φαίνονται, αλλά δεν έχει καμιά σημασία να φαίνονται. Πάντα ένας αριθμός που παραπέμπει στο σχέδιο που έχει προηγηθεί. Λοιπόν, εδώ είναι ενός χωριού, συγκεκριμένα το χωριό είναι της Άγιας η περιοχή. Το περίγραμμα όλης της περιοχής, τα τετραγωνάκια μέσα δείχνουν τα χωράφια και τα πέλια με τους αριθμούς και στη συνέχεια τα ονόματα των κατόχων τους. Άλλο χωριό, δεν έχει σημασία το όνομα του, το σχέδιο του επάνω, η γενική περιγραφή και μετά τα ονόματα των κατοίκων. Τα ίδια δεν έχει κανένα νόημα να τα λέμε. Εδώ ήθελα να σας επισημάνω το εξής. Αυτό εδώ είναι ένα κατοίκητο χωριό. Το γράφει είναι κατεστραμμένο κατοίκητο. Παρ' όλα αυτά έχουν κάνει περιγραφή της περιφέρειάς του και δεξιά που θα έπρεπε να υπάρχουν τα ονόματα των κατόχων, δεν υπάρχει τίποτα. Αυτή είναι μια άποψη της πόλης του ναυτιλίου του 1686. Δηλαδή είναι η χρονιά που γινόταν ο Βένετο-Τουρκικός πόλεμος και που έπεσε την Νάπολη. Το ενδιαφέρον σε αυτή την εικόνα είναι ότι αυτός Βενετός φυσικά, που ζωγράφισε τον ναύπλιο που το αποτύπωσε, είναι σαν να το βλέπει από τη θάλασσα. Όχι από το Παλαμίδι. Το Παλαμίδι φαίνεται από πάνω. Υποθέτω και εμείς, ότι μάλλον από κάποια γαλέρα, από κάποιο ψηλό κατάρτι, το έχει δει τόσο κοντά και είναι αρκετά πιστή πάντως η επιθόρηση. Και η τελευταία διαφάνεια είναι δεξιά αυτό που λέμε νομό Αργολίδα σήμερα, εκεί μέσα υπάρχει στην περιοχή περίπου που σήμερα είναι το ναύπλιο και η περιοχή του, το τεριτόριο του ναυπλίου της εποχής εκείνης. Λοιπόν, αφού είδαμε πώς είναι δομημένο τελικά αυτό το κατάστημα, ας πούμε δύο λόγια για τη γη και τα ίδια αγαθά. Φυσικά δεν θα αναφερθώ σε λεπτομερή και αναλυτικά στοιχεία που έτσι κι αλλιώς δεν μπορεί κανείς να τα συγκρατήσει μέσα σε ένα προφορικό λόγο. Αλλά θα περιοριστώ σε κάποια γενικά συγκεντρωτικά μεγέθη που προκύπτουν από την επεξεργασία του κατάστημα όσο χρειάζεται για να διαμορφώσουμε κατά το δυνατό σαφή εικόνα του τόπου. Η όλη επιφάνεια του τεριτορίου ναυτιλίου υπολογίζεται σε 349.000 βενετικά στρέμματα που αντιστοιχούν περίπου σε 520.000 στρέμματα σημερινά. Ως προς την μορφολογία του εδάφους, ενδιαφέρον είναι το 50% περίπου
περιγράφονται ως βοσκότοποι σε βουνά. Το 26% είναι καλλιεργημένα και καλλιεργήσιμα εδάφη, δηλαδή χωράφια και αμπέλια. Το 23% χαρακτηρίζονται ως βραχώδη και άμμονα, ενώ λίγα στρέμματα καταλαμβάνουν ανενεργές κατά βάση χωρικές και ακόμη λιγότερα στρέμματα καλύπτονται από έλλειμμα. Τα δέντρα της περιοχής, σε μεγάλη ποικιλία, καταγράφονται αναλυτικά, αλλά εδώ θα αναφερθώ μόνο στα πολυπληθέστερα. Έχουμε λοιπόν ελαιόδεντρα 12.500, σικές 2.336, μυγδαλιές 2.136, κλιματαριές 1.377, ροδιές 1.333 και διάφορα άλλα παραγωγικά δέντρα, όλα μαζί 1.072. Η μόνη παρατήρηση που δεν είχα να κάνω στο σημείο αυτό αφορά τους ελαιόδες. Δεν έχουμε δηλαδή ισομερή διασπορά των ελαιόδεντρων σε όλο το τεριτόριο, αλλά η μεγάλη συγκέντρωση καταγράφεται στις περιοχές Άργια Περσέ, Φούρνη, Καστρί, Δρέπανο, Κρανίδι, Λουκαΐδη και Κατσίδη. Σε Φούρνους, Καστρί και Κρανίδι, εξάλλου, βρίσκονται και τα 17 ελαιοτριβία του τεριτορίου. Φυσικά καταγράφεται και το ζωικό βασίλειο της περιοχής, το οποίο αποτελείται από 35.700 εγωπρόβατα, αγελάδες 1.172, κυψέλες 2.798, χείρους 681 και ζώα, φορτηγά και ακτήρες αδιάκριτα 4.800. Μερικές παρατηρήσεις και εδώ. Η μεγαλύτερη συγκέντρωση εγωπροβάτων, δηλαδή από 2.000 κεφάλια και πάνω, καταγράφονται στα χωριά Κρανίδι, Μέρβακα, Δρέπανο, Πλατανίδι, Δίδυμα, Αδάμι και στη Μονή Αγίου Δημητρίου στο Αυγό. Αξιοσημείωτη μελισσοκομεία εντοπίζεται κυρίως στις περιοχές Λουκαΐδη, Δρέπανο και Μονή Αγίου Σωτήρας, Κρανίδι, Καστρί, Αδάμι, Λιγουριό και Άγιο Δημητρίου στο Αυγό. Τέλος, αξιόλογος αριθμός αγελάδων καταγράφεται μόνο σε Πλατανίδι, Κοφίνη, Καστρί και Δίδυμα. Ο πληθυσμός. Είπαμε ότι τη δημογραφική συρρήκνωση που επέφερε ο πόλεμος του Νορκέβερντι προσπάθησαν να θεραπεύσουν με εκτεταμένη ελκυστική πολιτική. Έτσι, σε σύντομο χρονικό διάστημα μετά την κατάκτηση, η πόλη του Ναυπλίου αλλά και ολόκληρο το τεριτόριο παρουσίαζε μια πολυμηγή πληθυσμιακή εικόνα αποτελούμενη από ντόπιους, ξενόφερτους Έλληνες έθνικους αλλά και Βενετούς, Δαρματούς και Εβραίους. Με τον πληθυσμό ολόκληρη της Πελοποννήσου να υπολογίζεται την εποχή αυτή σε 177.000 κατοίκους. Ο πληθυσμός του τεριτορίου ανέρχεται σε περίπου 12.000 ψυχές, εκ των οποίων οι μισοί, συγκεκριμένα 6.560, κατοικούν στο Ναύπλιο. Και όταν λέμε Ναύπλιο, εννοούμε την πόλη, το κάστρο και τα δύο προάστια, Τεκέ και τον Μπρέκο. Ας σημειώσουμε ότι το Ναύπλιο όχι μόνο είναι μια μεγάλη πόλη για τα δεδομένα της εποχής, αλλά και η μεγαλύτερη πόλη του βενετοκρατούμενου Μοριά, με δεύτερη την Πάτρα 3.832 και τρίτη την Αστούνη 2.118 κατοίκους. Περιορίζοντας την παρατήρησή μας στο territorio του Ναυπλίου, διαπιστώνουμε ότι μόνο στο Κρανίδι καταγράφονται 1.000 κάτοικοι. Όλοι οι άλλοι οικισμοί έχουν πληθυσμό κάτω των 500 κατοίκων και μάλιστα οι περισσότεροι κάτω των 200. Ως προς τη σύνθεση του πληθυσμού, όλου του τελειωτικού πάντα, οι ντόπιοι αποτελούν περίπου το 40% και το 60% οι ξένοι, ανάμεσα στους οποίους υπερτερούν οι Αθηναίοι με ποσοστό 65 περίπου %. Είπαμε ότι μια άλλη συνέπεια του πολέμου, εκτός από τη δημογραφική συρρήκνωση του Μοριά, ήταν και η μεγάλη καταστροφή του οικιστικού πλέγματος του τόπου. Πέρα από τα δημόσια κτίρια και πολλές ιδιωτικές κατοικίες είχαν πλήρως ισοπεδωθεί, είτε είχαν υποστεί ζημιά σε τέτοιο βαθμό που έπρεπε οπωσδήποτε να επισκευαστούν προκειμένου να καταστούν κατοικήσιμες από τους νέους κατοίκους. Ενδεικτική είναι η μαρτυρία ενός Αθηναίου έμπειρου στον Ναύπλιο, ο οποίος αναφέρεται στην κακή κατάσταση του σπιτιού του, το οποίο του παραχωρήθηκε, και αναγκάστηκε να δαπανίσει για την επισκευή του ποσό που ξεπερνούσε τις 2.500 λίρες. Γενικεύει μάλιστα την παρατήρησή του, σημειώνοντας ότι τα περισσότερα σπίτια της πόλης ήταν σε άθλια κατάσταση και έπρεπε οι ίδιοι οι έμπειροι να υπομισθούν τα έξοδα της επισκευής τους. Εκτός από τα οικήματα, καλά ή μισοκατεστραμμένα, σε αρκετές περιπτώσεις παραχωρήθηκαν στους ξενοφερμένους και σπιτότοποι, τόποι αυθεντικοί, δηλαδή δημόσια γη,
για την εξ αρχής κατασκευή νέας κατοικίας. Με ελάχιστο προϋπολογισμό, που δεν προλάβαμε να κάνουμε μια πρακτική αύξηση της τάξης των 20.000, περιορίζονται σε 8.000 ευρώ κάθε χρόνο και πέστε εγώ ένα νομικό πρόσωπο με αυτό το προϋπολογισμό τι μπορούσε να δει και να κάνει. Παρ' όλα αυτά κάνει πολλά πράγματα και δεν έχουμε τώρα να θυμίζω να κάνω κάποιο απολογισμό, αλλά να πω τελικά ποιο είναι το χρήσιμο που διαπιστώσαμε τότε και που τώρα που δεν υπάρχει και το νομικό πρόσωπο θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό και συνδέεται και με την ταινία. Αυτά τα χρόνια που λειτουργήσε και το εγώ συνδρόμουν λιγότερο από 10 χρόνια με το νομικό πρόσωπο έγιναν τα εξής. Πάρα πολύ σύντομα. 4 ιστορικά συνέδρια. Για την αρτιότητά τους, οι ειδικοί επιστήμονες μπορούν να το πούν, γνωρίζετε και εσείς κιόλας ότι το να βρίσκεις χωρίς ένα ποδοσφαιρικό αγώνα του γάμα τοπικού να βρεις ευκολότερα χορηγούς από ότι για ένα ιστορικό συνέδριο. Ήδη για 3 τόμους των αυτοκρατικών αναλέτων, 5 εκδόσεις, οι οποίες υπάρχουν αυτοπαιδείες δικές μας, σε ψηφιακή μορφή, 3 επανεκδόσεις, επανατυπώσεις, υποστήριξη 3 άλλων ανεξάρτητων εκδόσεων, 4 πλήρη εκπαιδευτικά προγράμματα, 4 εκθέσεις. Παράδειγμα, στο Πολεμικό Μουσείο που θεωρώ ότι πέρα του Πελοποννησιακού Λογογραφικού Ιδρύματος και της Εθνικής Παναποθήκης ήταν ό,τι καλύτερο έγινε τότε στο Πολεμικό Μουσείο, σε ένα χώρο που λειτουργούσε ως στρατολογικό γραφείο. Εφιαλτικά θυμάμαι τον τρόπο να βρεθεί νομικά ορθός ο τρόπος να πληρωθούν έξοδα για χώρο που ανήκει στο Υπουργείο Εθνικής Αμήνης, τελικά που κατέληγαν όλα στην εθελοντική συνεισφορά. Η έκθεση στην Εθνική Πινακοθήκη, στο παράδειγμα ναυπλίου της συλλογής της οικογένειας Φωτοπλού, θεωρώ του κ. Φωτοπλού που είναι και παρόν, είναι η πιο άρτια έκθεση χαρακτικών που έγινε ποτέ στην πόλη μας, γιατί δεν είμαστε στην πόλη. Γιατί έγιναν όλα αυτά, γιατί θεωρήσαμε ότι είναι χρήσιμο να γίνανε. Θα το πω με το συγκλονιστικό περιστατικό που έζησα. Με το πρώτο υλικό που είχαμε, έχοντας πάρει λίγο την Πρωτοδιακή Επανάσταση, έτσι, το know-how, πώς το κάνουμε, να στήσει κάτι σαν εκπαιδευτικό πρόγραμμα, στηριζόμενο στο υλικό που είχαμε από μια παλιότερη προσπάθεια που ήταν η ψηφιακή ξενάγηση, που μπορεί να μην συνδέεται ευθέως στο νομικό πρόσωπο, αλλά συνδέονται τα ίδια πρόσωπα. Και χαίρομαι που είδα τον Πάπη τον Αντωνιάδη, που ήταν και δική του ιδέα. Από τη χαρά του ο διευθυντής ενός σχολείου της πόλης που τα παιδιά χρησιμοποιούσαν το πρώτο υλικό, πέρασε από το γραφείο. Πηγαίνοντας προς τον Άγιο Σπυρίδωνα, συνοδεύονται από τους δασκάλους του. Για κακή του τύχη, ένα παιδάκι ρώτησε τη δασκάλα, αφού υπάρχει όλη αυτή η ιστορία φαίνεται ή ελέγχει η Νασία και όλα αυτά. Και ρωτάνε τη δασκάλα, που συνόδευε τα παιδάκια στο εκπαιδευτικό πρόγραμμα, τα ναυπλιωτάκια. Κυρία, τι είναι η ελέγχη? Και η δασκάλα που τα συνόδευε στρέφεται προς τον διευθυντή και ρωτάει, τι είναι κύριε διευθυντά η ελέγχη? Ποιοι είναι? Εάν το θεωρείτε με πρόσωπο, δεν είναι καθόλου. Λειτουργούσε το εκπαιδευτικό πρόγραμμα και συνοδεύονται από τη δασκάλα του, η οποία ρώτησε τον διευθυντή, καλά, τον υπήρχε τον άνθρωπο, έπρεπε να ανοίξει γίνοντα με τα ποιοι. Γιατί έγινε που είχαν έρθει στο γραφείο. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ποιο είναι το ναύπλιο? Όλη η πόλη, αλλά αυτό που χαρακτηρίζει τον ναύπλιο είναι το ιστορικότητα. Και ποιο είναι το σημαντικό μέρος? Το αποτύπωμα της Βενετοκρατίας. Αυτό καταλαμβάνει το πιο σημαντικό μέρος. Αυτή η ταινία θεωρήσαμε ότι ήταν ως οπτικοακουστικό μέσο το πιο προσφυλές για τα παιδιά μέσω να γνωρίσουν την πόλη μας. Τα παιδιά μας που δεν κατοικούν στην παλιά πόλη, που αντιλαμβάνονται την πόλη μόνο ως προορισμό διασκέδασης καφέ, που δεν θα αλλάξει, δεν μπορεί να αλλάξει και δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο από το να πάμε στα παιδιά χρησιμοποιώντας το υπάρχον υλικό, και υπάρχει υλικό από όλες αυτές τις προσπάθειες, και εύχομαι να υπάρξουν εκείνες οι εφαρμογές που θα προσελκύσουν τα παιδιά, διότι σύντομα θα αποφασίζουν για το μέλλον του ναυπλίου και έχοντας την εικόνα και την επαφή αυτή με την πόλη, δεν θα είναι αισιόδοξο το μέλλον της πόλης μας. Αυτή η ταινία ξεκίνησε με το ξενοδοχείο του αστείου. Από κάτι έμαθα ότι λέγονται και teaser από το υπερκές, από τον κύριο Κατσίλιανη, και είπαμε δεν το κάνουμε ταινία. Τώρα από εκεί και πέρα
Το κόστος για το Δήμο ήταν μηδενικό. Καλύφθηκε, μηδαμινό και μηδενικό, καλύφθηκε από τον ΟΤΕ, τον οποίο θέλω να ευχαριστήσω που είναι παρόν σε καμία του μορφή σήμερα. Και όπως αντίθετος ήταν μια πολύ αξιόλογη προσπάθεια, περίσσεψε τη χορηγία και ποσό στο τέλος στο ταμείο μας. Θέλω να ευχαριστήσω αυτούς που το πραγματικό κόστος παραγωγής ήταν ο κόπος και ο χρόνος τους. Βεβαίως την κυρία Λιάδα, Βαγγέλη Κατσιγάνη, τον Τάσο, τον Κατσάρη, συνεργάτη του από την εταιρεία Black Productions που έκανε την υλοποίηση της παραγωγής, τον Πάπη, τον Αντωνιάδη, την Ανδρονίου και την Τζομάκα και όλους τους άλλους που διέθεσαν κόπο και χρόνο. Αυτό ήταν κυρίως. Δεν θέλω να ξεχάσω έναν απόντα από το μάκρο του τον κόσμο που ακούστηκε ελάχιστα η βοήθεια του, τον Κώστα, τον Αναστασόπουλο, που η αθόρυβη βοήθεια του και υποστήριξή του ήταν καταλυτική και είχε δηλώσει πως δεν θέλει να τον ευχαριστούμε και να μαθαίνουμε η βοήθεια του. Όπως είπα πριν, τον κύριο Φωτόπουλο και την οικογένειά του, αλλά και το Ίδρυμα Εκατερίνης Λασκαρίδη. Κλείνοντας, υλικό υπάρχει. Η πόλη μας θεωρώ ότι θα κινδυνεύσει πλέον, διότι θα αποφασίσουν δικαίως πολύ σύντομα τα παιδιά μας, τα οποία δεν θα την ξέρουν. Το γιατί είναι χρήσιμο, θα το δείτε από την ταινία, αν μπορούσα να πω κάτι χρήσιμο, είναι ότι πρέπει οι στόχοι αυτού του Ιδρύματος να βρεθεί τρόπος να λειτουργήσουν σε ένα συλλογικό θεσμικό όργανο. Να μην τα καταπιεί η καθημερινότητα και η πίεση του Δήμου, διότι υπάρχοντας και του υλικού που έχουμε και από το πρόγραμμα της ψηφιακής ανάλυσης και της κοιτίδας, την ψηφιακή μορφή όλου του υλικού που συγκεντρώσαμε, πρέπει να το χρησιμοποιήσουμε για την ενημέρωση των παιδιών και την ευαισθητοποίησή τους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να γνωρίσουμε και λίγο το σκηνοθέτη του κ. Κατσιγιάννη. Γεννήθηκε στην Αθήνα το 1969. Σπούδασε σκηνοθεσία στη Σχολή Σταυράκου και Ευρωπαϊκό Πολιτισμό στη Σχολή Ανθρωπιστικών Σπουδών του Ελληνικού Πανεπιστημίου. Μαθήτευσε δίπλα σε σημαντικές προσωπικότητες του ελληνικού κινηματογράφου, όπως η Γιάννα Σπυροπούλου, η Τόνια Μαρκετάκη και ο Κωνσταντίνος Κατσορίδης. Ως σκηνοθέτης έχει υπογράψει 11 ντοκιμαντέρ ιστορικού περιεχομένου. Ως μοντέρ έχει υπογράψει 5 ταινίες δημοκρασίας, 30 ντοκιμαντέρ και πολλά άλλα, συνεργαζόμενος με σκηνοθέτες όπως ο Κώστας Αριστόπουλος, η Δήμητρα Ζήρου, η Στέλλα Καβαδάτου, ο Γιώργος Καρυπίδης, η Διονυσία Κουπανά, ο Μιχάλης Λικούνης, ο Άγγελος Παπαστεφάνου και ο Θανάσης Σκρουμπέλος. Είναι μέλος της Ένωσης Δημιουργών Ντοκιμαντέρ Ελλάς-Δό. Παρακαλώ, κύριε Κατσιγιάννη. Καλησπέρα. Δεν θα ήθελα να σας κουράσω πολύ. Έχω και την τύχη, επειδή συμμετέχω στο οπτικοακουστικό κομμάτι, να μιλάει για ταινία, οπότε δεν θέλω να πω πολλά πράγματα από την ταινία. Θα περιοριστώ κυρίως να ευχαριστήσω πρώτα τον Δήμο, τον κύριο Γεωργόπουλο και όλους στο Σύλλογο Φίλων Γενικών Αρχαίων Κράτους Αρκολίδας και την Ευτυχία Τριάτα για την πρόσκληση σήμερα εδώ. Και να ευχαριστήσω από τη μία τους τρεις ανθρώπους που για μένα, εγώ τους αποκαλώ η Αγία Τριάδα του Ναυπλίου, είναι ο Κώστας ο Σουλιώτης, η Ανδρονίκη Τζομάκα και ο Πάπης ο Αντωνιάδης, που δώσαν την ψυχή τους για αυτή την ταινία. Και το λέω για τη συνολική διάρκεια της δουλειάς που βρίξαμε για να κάνουμε αυτή την ταινία. Έφτασε τα 10 χρόνια. Είναι μαζί μας σήμερα οι δύο γύροι. Ο μεγάλος μου γιος Οδυσσέας, όταν ξεκινήσαμε τα γυρίσματα της ταινίας, ήταν μαθητής της πρώτης δημοτικού στο πρώτο δημοτικό Ναυπλίου. Όταν πήραμε στα χέρια μας την άδεια λήψης στους αρχαιολογικούς χώρους της πόλης για να ολοκληρώσουμε την ταινία, ο Οδυσσέας ήταν στην τρίτη γυμνασίου. Και σήμερα που γίνεται η εκδήλωση παρουσίασης της ταινίας είναι αυτής της Δευτέρας Λυκείου. Για μένα κλείνει και λίγο στις
συμβολικά ένας κύκλος 10 ετών που ξεκίνησε εδώ, την περίοδο που προετοιμαζόταν το συμπόσιο για την Ενετοκρατία και που εγώ βοηθούσα στο Ίδρυμα του Καποδίστρια ως άλλος φίλος του Ιδρύματος. Από μια κοινή ιδέα του Κώστα της Ανδρονίκης, τις ευτυχές της διάταξης του Πάπη του Αντωνιάδη, που αποφάσισαν να παλέψουμε, να φτιάξουμε ένα ντοκιμαντέρ με μοναδικό στόχο να χρησιμοποιηθεί στο μέλλον ως εκπαιδευτικό εργαλείο, μήπως καταφέρουμε να ευαισθητοποιήσουμε λίγο τα παιδιά της πόλης, να μάθουν τα παιδιά τι είναι όλα αυτά τα τείχη, αυτό το μπούρτσι μες στη θάλασσα, αυτό το παλαμίνι και η ακροναυλία, να ευαισθητοποιηθούν και να αγαπήσουν λίγο παραπάνω τον τόπο τους. Θα κρίνετε εσείς τι έχουμε κάνει. Το μόνο που θα πω για την ταινία είναι ότι δυστυχώς για μένα ως σκηνοθέτη κάποιοι χώροι συγκεκριμένοι που αναφέρονται στην ταινία δεν τους βλέπουμε ποτέ, γιατί δεν μπορούσαν να τους δούμε στην κατάσταση που ήταν όταν κάναμε τα γυρίσματα. Όπως για παράδειγμα η είσοδος του Παλαμιδίου από την κάτω μεριά, από την πύλη της ξηράς με τα πρώτα σκαλιά, που όσες φορές πήγαμε για γύρισμα ήταν τέλος πάντων τόσα τα σκουπίδια και τα περιτώματα που δεν μπορούσαμε να τραβήξουμε τίποτα. Ή για παράδειγμα η πύλη του Σαγρέδου που είναι όλοι γραμμένοι με συνθήματα, μα όλοι. Ή τα προμαχώνα των 5 αδερφιών που είναι επίσης σε κατάσταση που δεν μπορείς να το τραβήξει, να το μαγνητοσκοπήσεις. Γι' αυτό αναγκαστικά ή τραβήξαμε κάποιους χώρους από πάρα πολύ, θα το δείτε και θα καταλάβετε τι εννοώ, ή από πάρα πολύ μακριά. Δηλαδή την πύλη του Σαγρέδου την μαγνητοσκοπήσαμε από το μόλο που οδηγεί στον Μπούρτσι με εξωτερικό τηλεφωνικό για να μην φέρουμε τα συνθήματα. Και κάποια άλλα πράγματα προσπαθήσαμε λίγο να τα κλέψουμε. Ελπίζω κάποτε κάποιος να αναλάβει σε αυτόν τον τόπο την συντήρησή τους, τη φύλαξή τους, την ανάδειξή τους. Γιατί ως Αθηναίος πραγματικά πιστεύω ότι είστε πάρα πολύ τυχεροί και εσείς και τα παιδιά σας που ζείτε σε αυτή την πόλη. Τέλος, να ευχαριστήσω, επειδή τους έχουμε ξεχάσει λίγο, τον βασικό επίσημο δύο Αθηναίους ή Αχιναίους, όπως λέτε εσείς στην πόλη εδώ, χορηγούς της ταινίας. Τον μεγάλο επίσημο χορηγό της ταινίας, το τμήμα επικοινωνίας του ομίλου εταιριών ΟΤΕ, τότε Κοσμοτέ σήμερα, και επειδή της το υποσχέθηκα και συγκινήθηκε, τον ανεπίσημο χορηγό της ταινίας, τη μητέρα μου, στην οποία χρωστάω ακόμη για την ταινία το ποσό Γαλλική Επανάσταση των 1789. Αυτό. Ελπίζω να σας αρέσει η ταινία. Θα χαρούμε πάρα πολύ, νομίζω, και να ακούσουμε και παρατηρήσεις.